Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Διονύσης Κύλης εδώ πέρα. Και στο σημερινό μας βιντεάκι παιδιά θα παίξουμε Stable Guys. Έχω παίξει 2-3 games 3-4. Και παιδιά το έχω μάθει λίγο. Όπως βλέπετε έχω πάρει μια κορώνα από τα 3 games 4. Και είμαι 3 τέτοια level, δεν ξέρω τι είναι. Και πάμε στο βίντεο παιδιά. Έχω μαζέψει και 30 James. Πάμε να δούμε, να κάνουμε ένα σπινάκι. Σπινάκι είναι αυτό γιατί είμαι και καινούριο. Ω ναι, σπινάκι παιδιά. Πλήρωσε κάτι καλό, δες κάτι καλό, δες κάτι καλό. Ω, epic. Πέτυχαμε το παππού. Ω παιδιά, πάμε να παίξουμε. Δεν θα παίξουμε αυτό το χαρακτήρα. Έχω πάρει κάποιους εδώ πάνω. Θέλω να πάρω εκείνον. Παιδιά. Δείτε, έχω και πολλά σπινάκια. Ο αγαπημένος μου είναι αυτός, οπότε θα πάρω αυτόν. Πώς το παίρνω. Ωραία παιδιά. Όχι αυτό ρε. Sorry παιδιά. Ωραία παιδιά, πάμε να παίξουμε. Θα πάμε play. Πάμε να παίξουμε, πάρουμε καμιά κορώνα. Πιστεύω είμαι λίγο καλός. Το έχω μάθει. Αν θέλετε, αν το βλέπεις μέχρι σε αυτό το σημείο, θέλω να κάνεις ένα like και ένα subscribe για να φτάσουμε τους 630 εγγραφές. Και πάμε να μας διαλέξει η πίστα που θα παίξουμε. Και δεν την έχω ξαναπαίξει αυτή ποτέ παιδιά. Καλή φαίνεται, ωραία. Άρε μποτάκια, σας πέρασα όλους. Έλα. Δεν περπατάει. Πάμε παιδιά. Πρώτος εγώ. Πώς είναι έτσι, εγώ το είδα τον αδερφό μου παιδιά που παίζει Stable Guys. Και είπα γιατί να μην κατεβάσω και εγώ, έπαιξα και 2 από τον αδερφό μου και το έχω μάθει. Τι έκανα. Τι έκανα παιδιά. Τι έκανα, όλοι W τώρα. W κόλπο. Έλα. Όχι. Και τερματίζουμε δεύτερη. Πάμε να δούμε τους νουμπάδες. Το κολοκύθα που είναι ο κολοκύθα πέρασε. 7. Παιδιά. Γράψτε κάτω στα σχόλια τι βίντεο άλλο θέλετε να δείτε, με τι παιχνίδι θέλετε να παίζω. Κρίματα μποτάκια, χάσανε. Στόχος του σημερινού βίντεο είναι να πάμε 5 likes. 5 likes και θα κάνω κι άλλο βιντεάκι. Με ό,τι θέλετε εσείς. Γράψτε κάτω στο comment. Και αυτή την έχω ξαναπαίξει, δεν θυμάμαι. Όχι. Τι έγινε τώρα. Πρέπει να πάμε στα πράσινα. Εγώ θα ακολουθήσω σε αυτό γιατί είμαι έξυπνος. Ρε. Έλα ρε κύριε, δεν θα κερδίσω. Έλα. Please, τουλάχιστον παίξες ευρώ. Δεν πάει κάτω μπρο. Φοβήθηκα. Έλα.
Πώς έχω γίνει pro player? Ρε, όχι ρε. Παιδιά, πιστεύω θα χάσω. Εντάξει, έχουμε χάσει ήδη. Αλλά δεν θα παρατήσω, γιατί μπορεί και να κερδίσω. Έλα. Μπαρ, πιστεύω παιδιά. Λοιπόν, ψυχραιμία. Ψυχραιμία 2,5. Μπαρ, περάσαν όλοι. Περάσαν. Έλα ρε μπρο τώρα. Ρε, τι έγινε? Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. 6 άτομα έπρεπε να περάσουν ρε παιδιά. Όχι ρε φίλε. Παιδιά, πάμε να ξαναπαίξουμε άλλο ένα round. Όχι ρε φίλε, παραλίγο να πάρω την κορώνα. Για γράψτε, σας αρέσει το skin μου? Μου μοιάζει λίγο. Έλα ρε, μια ώρα. Πάμε ρε παιδιά. Γρήγορα πιάσε. Βάλε κάτι καλό please. Κάτι που δεν έχω ξαναπαίξει. Κάτι που έχω ξαναπαίξει. Και να είναι εύκολο. Τι κάνει ρε? Έλα ρε το έχω ξαναπαίξει. Όταν την πρώτη φορά μόλις το κατέβασα. Μου έχει βάλει αυτήν εδώ. Αρκετά δύσκολη για μένα. Και γράψτε κάτω πως λέγεστε για να παίξουμε και μαζί παιδιά. Να παίξουμε ορμόνικα. Τι μπορούμε να παίξουμε? Να είναι η Βιέννα. Ρε τι γίνεται, γιατί με βάζει εδώ? Όχι. Παιδιά. Α, καλά, δεν θα κερδίσω ότι στην πρώτη πίστα ρε, είμαι full bot ρε. Με πιάσε το κάμα που σου κοροϊδεύα αυτό. Τι έκανα τώρα? Δύσκολο full. Άρα παιδιά δεν θα κερδίσω. Έχω τερματίσει 5. Όχι ρε παιδιά. Ρε, λαγκάρω κιόλας. Ωρε παιδιά τώρα. Παιδιά, με πιστεύω να ξαναπαίξουμε άλλο. Γιατί λαγκάρω κιόλας. Σιγά μην κάτσω και σας δω ρε νουμπάκια. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο άλλο βιντεάκι. Bye bye.